τη σάλτσα ντομάτας στο γαλλικό της πιάτο, ήταν αντάξια αρχαίας τραγωδίας. Κεφάλαιο 27. Η ανάκριση του Γρηγόρη μέρος, δεύτερο. Ο Βαγγέλης Χαμπέας, μαθαίνοντας ότι ο Γρηγόρης βγαίνει επίσημα με την εγγονή του, αποφάσισε να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. «Χαρούλα, ο Σάβας είναι φλόρος. Θα τον αναλάβω εγώ τον νεαρό. Πρέπει να ξέρει τι σημαίνει Χαμπέας». Ο Γρηγόρης κλήθηκε στο σπίτι των Χαμπέων για ένα φιλικό γεύμα. Ο Βαγγέλης τον κάθισε σε μια καρέκλα που έπαιζε και άρχισε να τον κερνάει τσίπουρο από τις 11 το πρωί. «Λοιπόν, νεαρέ, πες μου, τι ομάδα είσαι, πώς βλέπεις το χρηματιστήριο, και το κυριότερο, ξέρεις να σφάζεις αρνί?» Ο Γρηγόρης, ένας σύγχρονος έφηβος, που το μόνο που είχε σφάξει ήταν «Δις, εξιλον, αρότσιότα, δίτα ροτσιότα ζίγμα, νου αλφαϊότα δέτα νου ιότα». Η Σάντρα προσπαθούσε να τον σώσει, αλλά η Χαρούλα την κρατούσε στην κουζίνα. «Άσε τους άντρες να τα βρουν, παιδί μου. Ο παππούς σου απλώς κάνει networking». Κεφάλαιο 28. Η κληρονομιά του Βαγγέλη. Μια φήμη άρχισε να κυκλοφορεί ότι ο Βαγγέλης κέρδισε ένα μεγάλο κομμάτι γης στο χωριό από μια παλιά κληρονομιά. Αμέσως, όλο το σόι κινητοποιήθηκε. Ο Διονύσης άρχισε να κάνει σχέδια για ξενοδοχείο, η Μπέλα για γκλάμπινγκ και ο Σάβας για πάρκινγκ. Η Αλεξάνδρα, ακούγοντας για χωράφια, έβγαλε το ημερολόγιό της. «Μενέλαε, αν ο Βαγγέλης γίνει τσιφλικάς, η κοινωνική ισορροπία θα καταρρεύσει. Πρέπει να βρούμε αν αυτό το χωράφι έχει αρχαία. Αν έχει, θα το πάρει το κράτος και θα ησυχάσουμε. Η Νίκαν Ταγκέρια, σαλά παρακίσαμα». Τελικά, το χωράφι αποδείχθηκε ότι ήταν μια σπιθαμή γης ανάμεσα σε δύο γκρεμούς, όπου το μόνο που μπορούσε να ευδοκιμήσει ήταν η γκρίνια του Βαγγέλη. Κεφάλαιο 29. Το έξυπνο σπίτι και οι Χαμπέοι. Ο Σάβας, σε μια προσπάθεια να μειώσει το κόστος του ρεύματος, εγκατέστησε ένα σύστημα Smart Home. Τώρα, τα φώτα άναβαν με τη φωνή και η θέρμανση ελεγχόταν από το κινητό. Όταν ο Βαγγέλης και η Χαρούλα επισκέφτηκαν το σπίτι, το σύστημα κατέρευσε. «Σάβα, γιατί δεν ανάβει το φως?» φώναζε ο Βαγγέλης. «Πρέπει να πεις Αλέξα, φως», εξήγησε ο Σάβας. «Αλέκα, τι Αλέκα λες ρε παιδί μου, τι συμπεθέρα λες?» ρώτησε ο Βαγγέλης και άρχισε να ουρλιάζει. «Αλεξανδρά, φως. Τζίσις σάντα κανοσίς». Τα φώτα άρχισαν να αναβοσβήνουν. Η ηλεκτρική σκούπα ρομπότ επιτέθηκε στα πόδια του Βαγγέλη και η Αλεξάνδρα από το βάθος φώναζε ότι ο Βαγγέλης της κάνει ψυχολογικό πόλεμο μέσω της τεχνολογίας. φιάλαμδα αλφα η όμικρον 30. Είμαι γαμά άλαμδα ήτα. Επιέτα ο οι όμικρονς. The Final Sunday. Η Λιδία και ο Σάβας έκλειναν 15 χρόνια γάμου. Αποφάσισαν να κάνουν ένα πάρτι, όπου θα καλούσαν και τα δύο σόγια, με την ελπίδα ότι η αγάπη θα νικούσε το μίσος. Το τραπέζι ήταν ένα αριστούργημα χάους. Από τη μια μεριά, το bio-food της Αλεξάνδρας και από την άλλη το chicken food του Βαγγέλη. «Σάβα, Λιδία, να ζήσετε», είπε ο Μενέλαος, υψώνοντας το ποτήρι του. «Είστε η απόδειξη ότι δύο άνθρωποι μπορούν να επιβιώσουν από οτιδήποτε, αρκεί να έχουν καλή αίσθηση του χιούμορ και κλειστές τις πόρτες στα σόγια τους». Η Αλεξάνδρα δάκρυσε ήταν το κρεμμύδι από τη σαλάτα της Χαρούλας, ο Βαγγέλης χόρεψε ένα ζεϊμπέκικο που παραλίγο να γκρεμίσει το Smart Home και η Σάντρα με τον Γρηγόρη. «Εμπέτα γαμα αλφατσέτα αλφανού σέλφις», υποσχόμενοι ότι εκείνοι θα γίνουν κανονικοί γονείς. Το σόι μας. Μια λυσίδα από τρέλα, παρεξηγήσεις, εγωισμούς και μια βαθιά, ανίποτη αγάπη που μόνο οι Έλληνες ξέρουν να κρύβουν πίσω από ένα, άντε πάλι τα ίδια. Κεφάλαιο 31. Το μυστήριο του χαμένου κοιμηλίου. Λίγες μέρες μετά την επέτειο, μια νέα κρίση χτύπησε την πόρτα των Τριανταφύλου. Η Αλεξάνδρα ανακάλυψε ότι έλειπε ένα πολύτιμο μενταγιόν, οικογενειακό κοιμήλιο από την εποχή της Αμαλιάδας. «Μενέλαε, το μενταγιόν εξαφανίστηκε. Κάποιος το πήρε κατά τη διάρκεια του πάρτι», ούρλιαζε, δείχνοντας με το δάχτυλο την πλευρά των Χαμπέων. «Αλεξάνδρα μου, ηρέμησε, ίσως το έβαλες κάπου αλλού», προσπαθούσε να την καθησυχάσει ο Μενέλαος. Αλλά η Αλεξάνδρα είχε ήδη στήσει το δικό της δικαστήριο. Ο Κωνσταντίνος,
Φορώντας ξανά τη στολή του detective, άρχισε να ανακρίνει τη Χαρούλα για το αν είδε κάτι ύποπτο την ώρα που σέρβιρε το παστίτσιο. «Τι λες, παιδί μου, εγώ να πάρω το μενταγιόν, με προσβάλλεις», φώναζε η Χαρούλα, ενώ ο Βαγγέλης ετοίμαζε τα βαριά όπλα, μια επίσκεψη στο σπίτι της Αλεξάνδρας για να την ξεματιάσει. Τελικά, το μενταγιόν βρέθηκε μέσα στο κολάρο του Ζουζουνέλ, του σκύλου της γειτόνισσας, που το είχε περάσει για παιχνίδι. Η Αλεξάνδρα δεν ζήτησε συγγνώμη, αλλά δήλωσε ότι το σύμπαν την δοκίμαζε. Κεφάλαιο 32. Η Μπέλα και η δόξα του YouTube. Η Μπέλα, επηρεασμένη από τη Σάντρα, αποφάσισε να γίνει influencer. Άνοιξε ένα κανάλι στο YouTube με τίτλο «Μαγειρεύοντας με την Μπέλα» και «Πολύ δράμα». «Λιδία, θα γίνω η νέα μενεγάκη του διαδικτύου», έλεγε με ενθουσιασμό. Το πρώτο βίντεο ήταν μια απόπειρα να φτιάξει μουσακά light με τις οδηγίες της Αλεξάνδρας. Ο Βαγγέλης ανέλαβε τον ρόλο του κάμεραμαν, αλλά το μόνο που κατάφερε ήταν να τραβάει το δικό του πρόσωπο ενώ έβριζε την ανάλυση της κάμερας. «Μπέλα, δεν φαίνεσαι, βλέπω μόνο το μουστάκι μου». Το βίντεο έγινε viral, για όλους τους λάθος λόγους. Οι θεατές δεν έβλεπαν τη συνταγή, αλλά την Αλεξάνδρα να φωνάζει στο βάθος ότι η Μπέλα χρησιμοποιεί φτηνό ελαιόλαδο και τον Διονύση. Να προσπαθεί να πουλήσει ασφάλειες ζωής στους συνδρομητές. Η Μπέλα απογοητεύτηκε, αλλά ο Σάββας την παρηγόρησε. «Τουλάχιστον τώρα σε ξέρει όλη η γειτονιά, Μπέλα μου». Ως την κοπέλα, που παραλίγο να κάψει το σπίτι για ένα like. Κεφάλαιο 33. Η μεγάλη απεργία της πείνας. Η Αλεξάνδρα, μετά από μια επίσκεψη σε έναν γκουρού της ευεξίας, επέβαλε σε όλο το σόι μια εβδομάδα αποτοξίνωσης. Από σήμερα, μόνο πράσινη χυμή και πνευματική αναζήτηση, ανακοίνωσε στον Σάβα και τον Κωνσταντίνο. Ο Βαγγέλης, όταν το έμαθε, παραλίγο να πάθει συγκοπή. «Τι λέει η τρελή, εγώ χωρίς παϊδάκι δεν βγάζω ούτε το μεσημέρι». Έστησε λοιπόν μια παράνομη οργάνωση τροφοδοσίας. Ο Σάβας και ο Κωνσταντίνος πήγαιναν κρυφά στο σπίτι των Χαμπέων, για να φάνε και φτεδάκια στην αποθήκη. Όταν η Αλεξάνδρα τους έπιασε να μυρίζουν τη γανίλα, εκείνοι ισχυρίστηκαν ότι ήταν αρωματικά κεριά, με μυρωδιά Ελλάδας. Η Αλεξάνδρα το πίστεψε για 10 λεπτά, μέχρι που βρήκε μια κόκαλη από παϊδάκι στην τσέπη του σακακιού του Μενέλαου. Η τιμωρία ήταν σκληρή, 2 ώρες γιόγκα, με την Αλεξάνδρα να απαγγέλει ποίηση του 19ου αιώνα. Και φια λάμδα αλφα ιόμικρον 34, ή πρώτα ουίτα σου ψιλον Ιωάννιουτα ουίτα σίγμα ητα, flashback. Σε μια στιγμή ηρεμίας, η Λιδία και ο Σάβας θυμήθηκαν τη μέρα που οι δύο οικογένειες γνωρίστηκαν για πρώτη φορά. Ήταν 18 χρόνια πριν, σε ένα ταβερνάκι στην Πεντέλη. Ο Βαγγέλης είχε έρθει με το φορτηγό γεμάτο καρπούζια, και η Αλεξάνδρα με ένα καπέλο που έμοιαζε με δορυφορικό πιάτο. «Μενέλαε, αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύχρωμοι», είχε ψιθυρίσει η Αλεξάνδρα όταν είδε τον Βαγγέλη να σπάει ένα πιάτο για το «καλώς ορίσατε». Η Χαρούλα είχε προσπαθήσει να ταΐσει την Αλεξάνδρα με το ζόρι τζατζί.